είναι retreat? Retreat είναι μία θεματική εκδρομή που διοργανώνει κάποιος, ένας διοργανωτής, όπως η Better World, και έχει ένα συγκεκριμένο στόχο και αποτέλεσμα. Δεν είναι μόνο ένα ταξίδι που θα πας στο εξωτερικό για να πεις «Α, είδα μερικά αξιοθέατα, πέρασα καλά, ήταν πολύ ωραία, συνδέθηκα με κάποιους ανθρώπους». Εμείς θέλουμε κάτι παραπάνω. Αυτά που διοργανώ θέλουμε να έχει και μία υποτυπώδη εκπαίδευση, ούτως ώστε ο άνθρωπος να ξεκινάει από κάπου και να πηγαίνει κάπου αλλού. Δηλαδή, να πετυχαίνει και έναν στόχο του όταν συμμετέχει σε μια εκδρομή. Θέλουμε να έχει ένα αποτέλεσμα που να γυρίσει ο άνθρωπος διαφορετικός. Ναι, θα κάνουμε και όλα τα αξιοθέατα, ναι, θα δούμε πάρα πολύ ωραία μέρη, ναι, έχουμε τους καλύτερους ξεναγούς, θα σας πάμε δηλαδή σε πολύ όμορφα μέρη που δεν έχετε ξαναδεί. Θα κάνουμε και μια εκπαίδευση που θα σας μάθει κάτι για να προχωρήσετε στη ζωή σας. Μπες στην betterworld.gr για να ενημερώνεσαι για όλα τα retreat και για όλες τις εκδηλώσεις μας.